κάπου εδώ τώρα έχει ένα air condition. Μισό λεπτό να το βρούμε. Λοιπόν, εδώ είναι το air condition μας. Αυτό εδώ είναι. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα εδώ. Εδώ τώρα έχω μία άβρα ψυχρού αέρα πίσω από την πλάτη μου. Είναι απίστευτο. Σου σβήνει την κάψα από τον ήλιο. Κάτσουμε εδώ κανένα 5 λεπτό, να ξεκουραστούμε, να παγώσουμε και σε λίγο θα βγούμε πάλι έξω.